55. Ο Γιούκας έφτασε τους 10 πόντους όσους έχει και ο Μάικ Μπάτ. Η καταπληκτική πάσα του Ντόρση, ο οποίος στον αέρα και βλέποντας ότι υπάρχει άμυνα στο κόψιμο, πάσαρε πολύ σωστά, κάτι που έκανε και στο μάτς με την ΕΦΕΣ. Έτσι. Δεν μπορεί να πέσει συνέχεια από την περιφέρεια και απλά να του στάρει. Ναι, ο Παναθηναϊκός μια ζωπρές σε όλο το γήπεδο και κλέβει ο Καρμακόγλου τα συστήματα αμυντικά και επιθετικά του Παναθηναϊκού, αλλά και στην πορεία του εν γέννη αγωνιστικά και εξαγωνιστικά. Και μεγάλη προσφορά του, αλλά και ο ίδιος κέρδισε μέσα από όλη αυτή την πορεία τη συμμετοχή του Παναθηναϊκού. Μάλικ Χέρστον, εξαιρετικό το μαρκάρισμα των παικτών του Παναθηναϊκού, εξαιρετική άμυνα. Τζεντίλε, μετά το Διαμαντίδη από τα 4 μέτρα σουτάρια. De repente se vuelve Panathinaikos a coger ese aire con 4 arriba. Siguen flotándole a Ojayón de forma descarada. Jasikevičius se para. Joguef Ojayón es de 2. No va. Van a seguir haciendo. Bueno, pues ahí la tiene de nuevo Joguef Ojayón. Fíjense cómo le flota Jasikevičius. Ahora son 3 metros, no 2, son 3. Le está dando 3 metros. De nuevo Ojayón ante Jasikevičius. Busca la penetración. Esto lo hace muy bien. Ojayón contra. ¿Por qué no miras a ver si estoy? Cuando lo pasan así y luego le echan la bronca. Nueva bola para Maccabi. Ojayón. Le flota Kaimakoglu, sigue Kaimakoglu, sigue Ojayón hasta la cocina, le hacen freón de Kid Lanford, sigue Lanford, al contrario del bloqueo de Hendricks, Ojayón en el triple, de su par, Blue, abriendo para Devin Smith, de nuevo Smith, afuera para Ojayón en el triple, 4 δευτερόλεπτα, κλείνει το Σπανούλης, πάσα στην Μπουρούσης στον μικρό του Τζεντίλε, ο πατέρας του Νάντο, το θυμούνται όλοι οι φίλοι του Παναθηναϊκού και του ελληνικού μπάσκετ, από τους κορυφαίους κοινοτικούς που πέρασαν από τον Παναθηναϊκό. Η μπάλα φτάνει στον Μαλίκ Χέρστον, πλησιάζει προς το καλάθι, ένας small forward και όλα μετράνε διαφορετικά από εδώ και πέρα. Χέρστον εναντίον όλων. ένα βήμα προς τα πίσω, αλλά άστοχο σουτ, μακρινό rebound του Κέσελ και νέος ευθυνδιασμός του Ολυμπιακός. Λούκας κρατάει την μπάλα στο πλάι, θα δώσει στο λόγο. Προσπαθούν να φτάσει μέχρι το καλάθι. Λάθος από τον Σάτο. Έκλεψε Μετά στα πόδια του Κρίστιτσα, αλλά δεν έχει προϋπολογίσει την